ρε, η πρώτη και η δεύτερη βαθμίδα, έχουν απόσταση μεταξύ τους τόνου. Do, do δίεση, ρε, do, ρε, μη, έχουμε πάλι τόνο, μη, φα, είναι ημιτόνιο, φα, σολ, είναι τόνος, σολ, λα, είναι τόνος, λα, σι, είναι τόνος και σι, ντο, είναι ημιτόνιο. Τι παρατηρούμε λοιπόν? Ότι η μη, φα και η σι, ντο είναι ημιτόνια.